Έριχ Φρόμ, ο άνθρωπος για τον εαυτό του. Έρευνα στην ψυχολογία της ηθικής. Οι ηθικές δυνάμεις στον άνθρωπο. Θαύματα υπάρχουν πολλά και κανένα δεν είναι πιο θαυμαστό από τον άνθρωπο. Σοφοκλής, Αντιγόνη. Ο άνθρωπος, καλός ή κακός? Η θέση που παίρνει η ουμανιστική ηθική ότι ο άνθρωπος είναι σε θέση να γνωρίζει τι είναι καλό και να ενεργεί ανάλογα με τη δύναμη των φυσικών αδυνατοτήτων του και της λογικής του θα ήταν αβάσιμη αν αλήθευε η θεωρία σχετικά με την έμφυτη κακία του ανθρώπου. Οι αντίπαλοι της ουμανιστικής ηθικής ισχυρίζονται πως η φύση του ανθρώπου είναι τέτοια που τον κάνει να έχει την τάση να είναι εχθρικός με τον συνάνθρωπό του, να ζηλεύει και να φθονεί, να είναι οκνηρός εκτός αν να τον χαλιναγωγήσει ο φόβος. Πολλοί εκπρόσωποι της ουμανιστικής ηθικής αντέκρουσαν τον ισχυρισμό αυτό, επιμένοντας ότι ο άνθρωπος είναι από φύση καλός και ότι η καταστροφικότητα δεν αποτελεί απαραίτητο μέρος της ανθρώπινης φύσης. Η λογομαχία ανάμεσα στις δύο αυτές αλληλοσυγκρουόμενες απόψεις αποτελεί πραγματικά ένα από τα βασικά θέματα της δυτικής σκέψης. Για τον Σωκράτη η πηγή κακού ήταν η άγνοια και όχι η φυσική προδιάθεση του ανθρώπου και θεωρούσε σαν κακία το λάθος. Η Παλαιά Διαθήκη μας λέει απεναντίας ότι η ιστορία του ανθρώπου ξεκινά με μια αμαρτωλή πράξη και ότι οι τάσεις του είναι κακές από την παιδική του ηλικία ως το θάνατο. Στις αρχές του Μεσαίωνα η μάχη μεταξύ των δύο αλληλοσυγκρουόμενων απόψεων είχε σαν επίκεντρό της το θέμα της ερμηνείας του βιβλικού μύθου της πτώσης του Αδάμ. Ο Αυγουστίνος θεωρούσε ότι η φύση του ανθρώπου ήταν διεφθαρμένη ύστερα από την πτώση, ότι κάθε γενιά γεννιόταν με την κατάρα που επέσυρε η πρώτη ανυπακοή του ανθρώπου και ότι μόνο η Θεία Χάρη που μεταδίδεται από την Εκκλησία και τα μυστήριά της μπορούσε να σώσει τον άνθρωπο. Ο μεγάλος αντίπαλος του Αυγουστίνου, Πελάγιος, υποστήριζε ότι το αμάρτημα του Αδάμ ήταν καθαρά προσωπικό και δεν είχε επίδραση παρά μόνο στον ίδιο. Ότι κατά συνέπεια ο άνθρωπος γεννιέται με δυνάμεις τόσο αδιάφορες όσο ο Αδάμ πριν την πτώση του και ότι το αμάρτημα είναι αποτέλεσμα πειρασμού και κακού παραδείγματος. Τη μάχη κέρδισε ο Αυγουστίνος και η έκβαση αυτής της νίκης έμελε να καθορίσει και να συσκοτήσει το πνεύμα του ανθρώπου επί αιώνες. Στα τέλη του Μεσαίωνα παρατηρείται μια ολοένα μεγαλύτερη πεποίθηση στην αξιοπρέπεια, τη δύναμη και τη φυσική καλοσύνη του ανθρώπου. Οι στοχαστές της αναγέννησης, καθώς και θεολόγοι όπως ο Θωμάς Ακινάτος του 13ου αιώνα, δώσαν έκφραση στην πεποίθηση αυτή, μολονότι οι απόψεις τους για τον άνθρωπο παρουσίαζαν διαφορές σε σοβαρά σημεία και μολονότι ο Ακινάτος ποτέ δεν έφτασε ως τη ριζοσπαστικότητα της αίρεσης του Πελάγιου. Η αντίθεση, η ιδέα για την έμφυτη κακία του ανθρώπου εκφράστηκε στα δόγματα του Λούθυρου και του Καλβίνου και έτσι ήρθε πάλι στο προσκήνιο η θέση του Αυγουστίνου. Ενώ οι Λούθυρος και Καλβίνος επέμεναν σχετικά με την πνευματική ελευθερία του ανθρώπου και για το δικαίωμά του, αλλά και την υποχρέωσή του να αντιμετωπίσει το Θεό άμεσα, χωρίς τη μεσολάβηση ενός παπά,
από το άλλο μέρος δεν πάβαν να καταγγέλουν την έμφυτη κακία και αδυναμία του ανθρώπου. Σύμφωνα με τον Λούθυρο και τον Καλβίνο, το μεγαλύτερο εμπόδιο για τη σωτηρία του ανθρώπου είναι η έπαρσή του και μπορεί να το ξεπεράσει μόνο με τα αισθήματα ενοχής, τη μετάνοια, τη χωρίς επιφυλάξεις υποταγή του στο Θεό και την πίστη του στο έλεος του Θεού. Οι δύο αυτές θέσεις αποτέλεσαν ένα πλέγμα στον καμβά της σύγχρονης σκέψης. Η ιδέα σχετικά με τη δύναμη και την αξιοπρέπεια του ανθρώπου διακηρύχθηκε από τη φιλοσοφία του διαφωτισμού, από την προοδευτική φιλελεύθερη σκέψη του 19ου αιώνα και πιο ριζοσπαστικά από τον Νίτσε. Η ιδέα της μηδαμινότητας και ασημαντότητας του ανθρώπου βρήκε μια νέα και τη φορά αυτή κοσμική έκφραση στα απολυταρχικά συστήματα, όπου το κράτος ή η κοινωνία γίναν ο ανώτατος άρχοντας, ενώ το άτομο, αναγνωρίζοντας την ασημαντότητά του, υποτίθεται πως βρίσκει την εκπλήρωσή του στην υπακοή και την υποταγή. Οι δύο ιδέες, ενώ διαχωρίζονται ξεκάθαρα στις φιλοσοφίες σχετικά με τη δημοκρατία και την απολυταρχία, συγχωνεύονται στις πιο ακραίες μορφές τους στη σκέψη και ακόμα περισσότερο στο αίσθημα, στον πολιτισμό μας. Σήμερα είμαστε οπαδοί και του Αυγουστίνου και του Πελάγιου και του Λούθυρου και του Πίκο ντελα Μιράντολα, του Χόμπς και του Τζέφερσον. Συνειδητά πιστεύουμε στη δύναμη και αξιοπρέπεια του ανθρώπου, αλλά συχνά ασυνείδητα πιστεύουμε επίσης στην αδυναμία και στην κακία του ανθρώπου και ιδιαίτερα στη δική μας και την εξηγούμε παραπέμποντας στην ανθρώπινη φύση. Στα έργα του Φρόιντ οι δύο αντιμαχόμενες ιδέες βρήκαν την έκφρασή τους στα πλαίσια της ψυχολογικής θεωρίας. Ο Φρόιντ ήταν από πολλές απόψεις χαρακτηριστικός εκπρόσωπος του πνεύματος του διαφωτισμού, πιστεύοντας στη λογική και στο δικαίωμα του ανθρώπου να προστατεύει τις φυσικές του αξιώσεις από τις κοινωνικές συμβάσεις και την πολιτιστική πίεση. Παράλληλα όμως υποστήριζε την άποψη πως ο άνθρωπος ήταν από φύση του οκνηρός και γεμάτος αυταρέσκεια και γι' αυτό θα πρέπει να υποχρεωθεί να πάρει το δρόμο της κοινωνικά χρήσιμης δραστηριότητας. Την πιο ριζοσπαστική έκφραση της άποψης για την έμφυτη στον άνθρωπο καταστροφικότητα τη βρίσκουμε στη θεωρία του ενστίκτου θανάτου του Φρόιντ. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο Φρόιντ είχε τόσο εντυπωσιαστεί από τη δύναμη του πάθους καταστροφής που αναθεώρησε την παλιά του θεωρία, σύμφωνα με την οποία υπάρχουν δύο τύποι ενστίκτων, του σεξ και της αυτοσυντήρησης, για να δώσει πρωτεύουσα θέση στην παράλογη καταστροφικότητα. Έκανε την υπόθεση ότι ο άνθρωπος είναι το πεδίο μάχης όπου συνανατιώνονται δύο ίσης έντασης δυνάμεις. Η παρόρμηση προς τη ζωή και η παρόρμηση προς το θάνατο. Οι δυνάμεις αυτές, έλεγε, ήταν βιολογικές δυνάμεις που τις συναντούμε σε όλους τους οργανισμούς, περιλαμβανομένου και του ανθρώπου. Αν η παρόρμηση προς το θάνατο στρεφόταν προς τα εξωτερικά αντικείμενα, τότε εκδηλωνόταν η παρόρμηση προς την καταστροφή. Αν παρέμενε μέσα στον οργανισμό, αποσκοπούσε στην αυτοκαταστροφή. Η θεωρία του Φρόιντ είναι διαδική. Δεν βλέπει τον άνθρωπο ούτε σαν ουσιαστικά καλό, ούτε σαν ουσιαστικά κακό, αλλά σαν ένα «ον» που οδηγείται από δύο ίσες και αντίρροπες δυνάμεις.
Η ίδια διαδική άποψη εκφράζεται σε πολλά θρησκευτικά και φιλοσοφικά συστήματα. Η ζωή και ο θάνατος, η αγάπη και ο αγώνας, η μέρα και η νύχτα, το άσπρο και το μαύρο, ο Ορμούζντ και ο Αριμάν. Να μερικές από τις πολυάριθμες συμβολικές διατυπώσεις αυτής της πολικότητας. Μια τέτοια διαδική θεωρία είναι πραγματικά πολύ συμπαθής στο μελετητή της ανθρώπινης φύσης. Αφήνει έδαφος στην ιδέα για την καλοσύνη του ανθρώπου, παράλληλα όμως υπολογίζει την τρομακτική ικανότητα του ανθρώπου για καταστροφή, που μόνο η επιφανειακή σκέψη και οι ευσεβείς πόθοι μπορούν να αγνοήσουν. Ωστόσο, η διαδική θέση είναι μόνο η αφετηρία και όχι η απάντηση στο ψυχολογικό και ηθικό πρόβλημά μας. Μήπως πρόκειται να εξηγήσουμε ότι ο διαδισμός αυτός σημαίνει πως και η παρόρμηση για ζωή και η παρόρμηση για καταστροφή είναι έμφυτες και ισοδύναμες ικανότητες στον άνθρωπο. Σε μια τέτοια περίπτωση η ουμανιστική ηθική θα πρέπει να αντιμετωπίσει το πρόβλημα με ποιο τρόπο είναι δυνατό να καμφθεί η καταστροφική πλευρά της φύσης του ανθρώπου χωρίς κυρώσεις και αυταρχικές εντολές. Ή μήπως είναι δυνατό να καταλήξουμε σε μια απάντηση που ταιριάζει περισσότερο με την αρχή της ουμανιστικής ηθικής και είναι δυνατό να κατανοηθεί η πόλωση ανάμεσα στην παρόρμηση για ζωή και την παρόρμηση για καταστροφή με διαφορετική έννοια? Η ικανότητά μας να απαντήσουμε στα προβλήματα αυτά εξαρτιέται από το βαθμό που διεισδύουμε στη φύση της εχθρότητας και καταστροφικότητας. Πριν όμως ξεκινήσουμε αυτή τη συζήτηση, σκόπιμο είναι να διακριβώσουμε ως ποιο βαθμό συνδέεται η απάντηση με το πρόβλημα της ηθικής. Η εκλογή ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο αποτελεί πραγματικά τη βασική εκλογή της ηθικής. Είναι μια εκλογή ανάμεσα στην παραγωγικότητα και την καταστροφικότητα, ανάμεσα στη δραστικότητα και την ανικανότητα, ανάμεσα στην αρετή και την κακία. Για την ουμανιστική ηθική όλες οι κακές επιθυμίες κατευθύνονται ενάντια στη ζωή και όλες οι καλές εξυπηρετούν τη διατήρηση και το ξεδίπλωμα της ζωής. Πρώτο μας βήμα κατά την εξέταση του προβλήματος της καταστροφικότητας είναι να κάνουμε το διαχωρισμό ανάμεσα σε δύο είδη μίσους, το λογικό αναντενεργό και το παράλογο εξαρτημένο από το χαρακτήρα μίσος. Το αντενεργό λογικό μίσος είναι η αντίδραση ενός ατόμου σε μια απειλή ενάντια στη ζωή, την ελευθερία ή τις ιδέες τις δικές του ή ενός άλλου ατόμου. Προϋπόθεσή του είναι ο σεβασμός για τη ζωή. Το λογικό μίσος ασκεί μια σπουδαία βιολογική λειτουργία. Είναι το συγκινησιακό ισοδύναμο δράσης που εξυπηρετεί την προστασία της ζωής. Εμφανίζεται σαν αντίδραση, αντενέργεια στις ζωτικές απειλές και πάβει να υπάρχει όταν η απειλή εξαφανιστεί. Δεν είναι αντίθετο, αλλά σύνδρομο της επιθυμίας για ζωή. Το εξαρτημένο από το χαρακτήρα μίσος είναι διαφορετικής ποιότητας. Είναι ένα γνώρισμα χαρακτήρα, μια συνεχής ετοιμότητα για μίσος που φωλιάζει μέσα στο άτομο που είναι εχθρικό και όχι που αντιδρά με μίσος σε έναν εξωτερικό ερεθισμό. Το παράλογο μίσος μπορεί να υποκινηθεί από το ίδιο είδος ρεαλιστικής απειλής που προκαλεί το αντενεργό μίσος. Συνήθως όμως πρόκειται για αδικαιολόγητο μίσος που χρησιμοποιεί κάθε δυνατότητα για να εκδηλωθεί, αιτιολογούμενο σαν αντενεργό μίσος.
Το πρόσωπο που μισεί φαίνεται να έχει ένα αίσθημα ανακούφισης, σαν να νιώθει ευχαρίστηση που βρήκε την ευκαιρία να εκφράσει την εχθρότητα που φόλιαζε μέσα του. Μπορεί να διακρίνει κανείς στο πρόσωπό του την αγαλίαση που νιώθει από την ικανοποίηση που του δίνει το μίσος του. Η ηθική ενδιαφέρεται κατά κύριο λόγο για το πρόβλημα του παράλογου μίσους, για το πάθος της καταστροφής ή ακροτηριασμού της ζωής. Το παράλογο μίσος πηγάζει από το χαρακτήρα του ατόμου και το αντικείμενό του έχει δευτερεύουσα σημασία. Κατευθύνεται ενάντια στους άλλους καθώς και ενάντια στον ίδιο το φορέα του. Μολονότι αντιλαμβανόμαστε ότι μισούμε περισσότερο τους άλλους παρά τους ίδιους τους εαυτούς μας. Το μίσος ενάντια στους εαυτούς μας αιτιολογείται συνήθως σαν θυσία, ανιδιοτέλεια, ασκητισμός ή σαν αίσθημα αυτοκατηγορίας και κατωτερότητας. Η συχνότητα του αντενεργού μίσους είναι πολύ μεγαλύτερη από όσο μπορεί να φαίνεται, γιατί συχνά ένα άτομο μπορεί να αντιδρά με μίσος ενάντια σε απειλές κατά της ελευθερίας και της ακεραιότητάς του. Απειλές που δεν είναι φανερές ή σαφείς, αλλά ύπουλες ή καμουφλαρισμένες σαν αγάπη και προστασία. Αλλά ακόμη κι έτσι, το εξαρτημένο από το χαρακτήρα μίσος παραμένει φαινόμενο τέτοιου μεγέθους, ώστε η διαδική θεωρία της αγάπης και του μίσους, σαν τις δύο θεμελιώδεις δυνάμεις, φαίνεται να ανταποκρίνεται στα γεγονότα. Πρέπει λοιπόν να παραδεχτούμε την ορθότητα αυτού του διαδισμού. Για να απαντήσουμε στο ερώτημα αυτό θα πρέπει να ερευνήσουμε πιο βαθιά τη φύση αυτού του διαδισμού. Είναι το καλό και το κακό ισοδύναμα μεγέθη? Αποτελούν και τα δύο μέρος του αρχικού εξοπλισμού του ανθρώπου ή ποιες άλλες σχέσεις μπορούν να υπάρχουν ανάμεσά τους? Σύμφωνα με τον Φρόιντ, η καταστροφικότητα είναι έμφυτη σε όλα τα ανθρώπινα όντα. Διαφέρει κυρίως μόνο ως προς το αντικείμενο της καταστροφικότητας, τους άλλους ή τους εαυτούς μας. Η υπόθεση όμως αυτή έρχεται σε αντίφαση με το γεγονός ότι οι άνθρωποι διαφέρουν ως προς το βαθμό του συνόλου της καταστροφικότητάς τους, ανεξάρτητα από το αν κατευθύνεται πρωταρχικά ενάντια στους εαυτούς τους ή τους άλλους. Δεν διαπιστώνουμε μεγάλη καταστροφικότητα ενάντια στους άλλους, σε εκείνους που νιώθουν λίγη εχθρότητα ενάντια στους εαυτούς τους. Απεναντίας, διαπιστώνουμε ότι η εχθρότητα ενάντια στον εαυτό του ατόμου και τους άλλους είναι συναφής. Διαπιστώνουμε ακόμη ότι οι καταστροφικές της ζωής δυνάμεις σε ένα άτομο υπάρχουν σε αντίστροφη αναλογία με τις προωθητικές της ζωής δυνάμεις. Όσο ισχυρότερες είναι οι πρώτες, τόσο αδύνατες είναι οι δεύτερες και αντίστροφα. Το γεγονός αυτό προσφέρει ένα νήμα για την κατανόηση της καταστροφικής για τη ζωή ενέργειας. Φαίνεται ότι ο βαθμός καταστροφικότητας είναι ανάλογος με το βαθμό στον οποίο παρεμποδίζεται η ανάπτυξη των ικανοτήτων του ατόμου. Δεν αναφέρομαι εδώ στις τυχαίες διαψεύσεις αυτής ή εκείνης της επιθυμίας, αλλά στην παρεμπόδιση της έκφρασης των αισθητηριακών, συναισθηματικών, φυσικών και διανοητικών ικανοτήτων, στην ανακοπή της ανάπτυξης των παραγωγικών δυνατοτήτων. Αν η τάση της ζωής προς την ανάπτυξη, προς τη βίωση ανακόβεται, η ενέργεια που δεσμεύεται με αυτόν τον τρόπο περνάει μια διεργασία αλλαγής και μετασχηματίζεται σε ενέργεια καταστροφική για τη ζωή. Η καταστροφικότητα είναι το αποτέλεσμα της μη βιωμένης ζωής. Τα άτομα εκείνα, καθώς και οι κοινωνικές συνθήκες που συμβάλλουν στη δέσμευση της προωθητικής της ζωής ενέργειας,
παράγουν καταστροφικότητα που με τη σειρά της γίνεται η πηγή από όπου ξεπηδούν οι διάφορες εκδηλώσεις του κακού. Αν αληθεύει πως η καταστροφικότητα θα πρέπει να αναπτύσσεται σαν αποτέλεσμα δεσμευμένης παραγωγικής ενέργειας, φαίνεται ότι μπορεί πολύ σωστά να αποκλειθεί δυνατότητα της φύσης του ανθρώπου. Μήπως λοιπόν προκύπτει από αυτό ότι και το καλό και το κακό είναι δυνατότητες ίσης δύναμης στον άνθρωπο? Για να απαντήσουμε στο ερώτημα αυτό θα πρέπει να ερευνήσουμε το νόημα της δυνατότητας. Λέγοντας ότι κάτι υπάρχει με τη μορφή της δυνατότητας, δυνάμει, όχι μόνο σημαίνει ότι θα υπάρχει στο μέλλον, αλλά ότι η παρουσία της μελλοντικής αυτής ύπαρξης έχει προετοιμαστεί στο παρόν. Η σχέση αυτή ανάμεσα στο τωρινό και το μελλοντικό στάδιο ανάπτυξης μπορεί να χαρακτηριστεί λέγοντας ότι το μέλλον υπάρχει ουσιαστικά στο παρόν. Μήπως αυτό σημαίνει ότι το μελλοντικό στάδιο θα υπάρχει υποχρεωτικά αν υπάρχει το τωρινό στάδιο? Προφανώς όχι. Αν πούμε πως το δέντρο υπάρχει δυνητικά στο σπόρο, αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει από κάθε σπόρο να αναπτυχθεί ένα δέντρο. Η πραγματοποίηση μιας δυνατότητας εξαρτιέται από την παρουσία ορισμένων συνθηκών, οι οποίες, στην περίπτωση του σπόρου λόγου χάρη, είναι το κατάλληλο έδαφος, το νερό και το ηλιόφως. Ουσιαστικά, η έννοια της δυνατότητας δεν έχει νόημα παρά μόνο σε συνδυασμό με τις ειδικές συνθήκες που απαιτούνται για την πραγματοποίησή της. Η δήλωση πως το δέντρο υπάρχει δυνητικά στο σπόρο πρέπει να διατυπωθεί ειδικότερα, να σημαίνει ότι το δέντρο θα βγει από το σπόρο με την προϋπόθεση πως ο σπόρος θα βρει τις απαραίτητες ειδικές για την ανάπτυξή του συνθήκες. Αν οι συνθήκες αυτές απουσιάσουν, αν λόγου χάρη το έδαφος είναι πολύ υγρό και δεν συντείνει στην ανάπτυξη του σπόρου, ο σπόρος δεν θα εξελιχθεί σε δέντρο, αλλά θα σαπίσει. Αν ένα ζώο στερηθεί την τροφή, δεν θα πραγματοποιήσει τις δυνατότητες που έχει να αναπτυχθεί και θα πεθάνει. Μπορεί να λεχθεί λοιπόν ότι ο σπόρος ή το ζώο έχουν δύο είδη δυνατότητες που από την κάθε μια προκύπτουν ορισμένα αποτελέσματα σε ένα κατοπινό στάδιο ανάπτυξης. Πρώτο, μια πρωτεύουσα δυνατότητα που πραγματοποιείται αν υπάρξουν οι κατάλληλες συνθήκες και δεύτερο, μια δευτερεύουσα δυνατότητα που πραγματοποιείται αν οι συνθήκες βρίσκονται σε αντίθεση με τις υπαρξιακές ανάγκες. Και η πρωτεύουσα και η δευτερεύουσα δυνατότητα αποτελούν μέρος της φύσης ενός οργανισμού. Οι δευτερεύουσες δυνατότητες γίνονται έκδηλες κάτω από την ίδια αναγκαιότητα, όπως και οι πρωτεύουσες δυνατότητες. Οι όροι πρωτεύουσα και δευτερεύουσα χρησιμοποιούνται για να τονιστεί πως η ανάπτυξη της δυνατότητας που ονομάζεται πρωτεύουσα εκδηλώνεται μόνο κάτω από κανονικές συνθήκες και πως η δευτερεύουσα δυνατότητα εκδηλώνει την ύπαρξή της μόνο στην περίπτωση ανώμαλων παθογόνων καταστάσεων. Με την προϋπόθεση ότι εύστοχα υποθέτουμε πως η καταστροφικότητα είναι δευτερεύουσα δυνατότητα στον άνθρωπο που εκδηλώνεται μόνο αν αποτύχει στην πραγματοποίηση των πρωτευουσών δυνατοτήτων του, δώσαμε απάντηση σε μια μόνο από τις αντιρρήσεις στην ουμανιστική ηθική. Δείξαμε ότι ο άνθρωπος δεν είναι υποχρεωτικά κακός, αλλά γίνεται κακός μόνο αν απουσιάσουν οι κατάλληλες για την ανάπτυξή του συνθήκες. Το κακό δεν έχει ανεξάρτητη δική του ύπαρξη, είναι η απουσία του καλού,
το αποτέλεσμα της αποτυχίας πραγματοποίησης της ζωής. Θα πρέπει να αντικρούσουμε μια ακόμη αντίρρηση στην ουμανιστική ηθική που λέει ότι στις κατάλληλες συνθήκες για την ανάπτυξη του καλού και του κακού πρέπει να περιλαμβάνονται οι αμοιβές και η τιμωρία, γιατί ο άνθρωπος δεν έχει μέσα του κανένα κίνητρο για την ανάπτυξη των δυνάμεών του. Θα επιχειρήσω να αποδείξω στις ακόλουθες σελίδες πως το κανονικό άτομο έχει μέσα του την τάση να εξελιχθεί, να αναπτυχθεί και να είναι παραγωγικό και πως η παράλυση αυτής της τάσης είναι από μόνη της σύμπτωμα πνευματικής ασθένειας. Η πνευματική ασθένεια, όπως και η ψυχική υγεία, δεν είναι σκοπός που για την επιτυχία του θα πρέπει να ασκηθεί στο άτομο καταναγκασμός από τα έξω, αλλά σκοπός που το κίνητρό του βρίσκεται μέσα στο άτομο και που η κατάπνιξή του απαιτεί την ύπαρξη ισχυρών δυνάμεων του περιβάλλοντος που να ενεργούν εναντίον του. Η υπόθεση ότι ο άνθρωπος έχει μια έμφυτη παρόρμηση για ανάπτυξη και ολοκλήρωση δεν υπονοεί μια αφηρημένη παρόρμηση για τελειοποίηση σαν ιδιαίτερο χάρισμα με το οποίο είναι πρικισμένος. Από την ίδια τη φύση του ανθρώπου συνάγεται η αρχή, σύμφωνα με την οποία η δύναμη να ενεργεί το άτομο δημιουργεί μια ανάγκη για τη χρησιμοποίηση αυτής της δύναμης και πως η αποτυχία χρησιμοποίησης αυτής της δύναμης έχει σαν αποτέλεσμα τη δυσλειτουργία και τη δυστυχία. Η εγκυρότητα αυτής της αρχής είναι εύκολο να διαπιστωθεί σχετικά με τις φυσιολογικές λειτουργίες του ανθρώπου. Ο άνθρωπος έχει τη δύναμη να περπατεί και να κινείται. Στην περίπτωση που δεν θα του επιτραπεί να χρησιμοποιήσει αυτή τη δύναμη, το αποτέλεσμα θα είναι έντονη φυσική ανησυχία ή ασθένεια. Οι γυναίκες έχουν τη δύναμη να γεννούν παιδιά και να τα μεγαλώνουν. Αν αυτή η δύναμη παραμείνει ανικανοποίητη, αν μια γυναίκα δεν γίνει μητέρα, αν δεν μπορεί να δαπανίσει τη δύναμή της στο να φέρει στον κόσμο και να αγαπήσει ένα παιδί, νιώθει μια απογοήτευση που θεραπεύεται μόνο με το να διαθέσει αυξημένες δυνάμεις σε άλλους τομείς της ζωής της. Ο Φρόιντ επέσυρε την προσοχή σε μια άλλη έλλειψη δαπάνης σαν αίτιο βασανισμού, την έλλειψη δαπάνης της σεξουαλικής ενέργειας, αναγνωρίζοντας πως η παρεμπόδιση της σεξουαλικής ενέργειας μπορεί να αποτελέσει το αίτιο νευρικών διαταραχών. Ο Φρόιντ υπερεκτιμούσε τη σημασία της σεξουαλικής ικανοποίησης. Η θεωρία του όμως είναι μια βαθιά συμβολική έκφραση του γεγονότος ότι η αποτυχία του ανθρώπου να χρησιμοποιήσει και να δαπανίσει αυτό που έχει αποτελεί αιτία ασθένειας και δυστυχίας. Η εγκυρότητα της αρχής αυτής είναι καταφανής σε ό,τι αφορά τις ψυχικές καθώς και τις φυσικές δυνάμεις. Ο άνθρωπος είναι πρικισμένος με τις ικανότητες του λόγου και της σκέψης. Αν αυτές οι δυνάμεις παρεμποδιστούν, το άτομο θα υποστεί σοβαρή ζημιά. Ο άνθρωπος έχει τη δύναμη να αγαπάει και αν δεν μπορεί να κάνει χρήση της δύναμής του, αν είναι ανίκανος να αγαπήσει, υποφέρει από αυτή τη δυστυχία. Μολονότι μπορεί να αγνοήσει αυτό το βασανιστήριο με κάθε είδους αιτιολόγηση ή χρησιμοποιώντας πολιτιστικά καθορισμένους δρόμους φυγής από την οδύνη που του προκαλεί αυτή η αποτυχία. Ο λόγος που το φαινόμενο της αποτυχίας της χρησιμοποίησης των δυνάμεων του ατόμου προκαλεί δυστυχία πρέπει να αναζητηθεί στις ίδιες τις συνθήκες της ανθρώπινης ύπαρξης. Η ύπαρξη του ανθρώπου χαρακτηρίζεται από τις υπαρξιακές αντιφάσεις που έχω αναπτύξει σε προηγούμενο κεφάλαιο.
Δεν έχει άλλο δρόμο για να γίνει ένα με τον κόσμο και ταυτόχρονα να νιώθει ένα με τον εαυτό του, να συνδέεται με τους άλλους και να διατηρεί την ακεραιότητά του σαν ξεχωριστή οντότητα, κάνοντας όμως παραγωγική χρήση των δυνάμεών του. Αν αποτύχει να το κάνει αυτό, δεν μπορεί να επιτύχει εσωτερική αρμονία και ολοκλήρωση. Βασανίζεται και διχάζεται, οδηγούμενος στο να φύγει από τον εαυτό του, από το αίσθημα της αδυναμίας, της βαριεστημάρας και της ανικανότητας, που είναι τα αναπόφευκτα αποτελέσματα της αποτυχίας του. Ο άνθρωπος, όντας ζωντανός, δεν μπορεί παρά να επιθυμεί να ζήσει και ο μόνος τρόπος που μπορεί να επιτύχει στην πράξη της ζωής είναι να χρησιμοποιεί τις δυνάμεις του, να ξοδεύει αυτό που έχει. Δεν υπάρχει ίσως άλλο φαινόμενο εκτός από την εύρωση που να δείχνει πιο καθαρά το αποτέλεσμα της αποτυχίας του ανθρώπου στο θέμα της παραγωγικής και ολοκληρωμένης ζωής. Κάθε νεύρωση είναι το αποτέλεσμα σύγκρουσης ανάμεσα στις έμφυτες στον άνθρωπο δυνάμεις και στις δυνάμεις που παρεμποδίζουν την ανάπτυξή τους. Τα νευρωτικά συμπτώματα είναι όπως και τα συμπτώματα μιας φυσικής ασθένειας. Η έκφραση της πάλης που κάνει το γεμάτο υγεία μέρος της προσωπικότητας ενάντια στις καταστροφικές επιδράσεις που δρούν ενάντια στην ανάπτυξή του. Ωστόσο, η έλλειψη ολοκλήρωσης και παραγωγικότητας δεν οδηγεί πάντοτε στην εύρωση. Αν ήταν έτσι, στην πραγματικότητα θα έπρεπε να θεωρούμε στη μεγάλη τους πλειονότητα τους ανθρώπους σαν νευρωτικούς. Ποιες λοιπόν είναι οι ειδικές συνθήκες που κάνουν να εκδηλώνεται η νεύρωση? Υπάρχουν μερικές συνθήκες που θα μπορούσα να αναφέρω με συντομία. Ένα παιδί λόγου χάρη είναι δυνατό να συντριβεί πιο ολοκληρωτικά από τα άλλα και η σύγκρουση ανάμεσα στο άγχος του και τις βασικές ανθρώπινες επιθυμίες του μπορεί κατά συνέπεια να είναι οξύτερη και πιο ανυπόφορη. Ή μπορεί το παιδί να έχει αναπτύξει μια αίσθηση ελευθερίας και πρωτοτυπίας που να είναι εντονότερη από την αντίστοιχη του μέσου ατόμου και έτσι η ήττα να είναι λιγότερο αποδεκτή. Αντί όμως να απαριθμίσω άλλες συνθήκες που συμβάλλουν στην εύρωση, προτιμώ να αντιστρέψω το ερώτημα και να ερωτήσω ποιες συνθήκες ευθύνονται για το γεγονός ότι μεγάλος αριθμός ατόμων δεν γίνονται νευρωτικοί παρόλη την αποτυχία τους να ζήσουν παραγωγικά και ολοκληρωμένα. Στο σημείο αυτό, σκόπιμο θα είναι να κάνουμε μια διάκριση ανάμεσα σε δύο έννοιες, την έννοια της ανεπάρκειας και την έννοια της νεύρωσης. Αν ένα άτομο αποτύχει να αποκτήσει ωριμότητα, αυθορμητισμό και μια αυθεντική εμπειρία του εαυτού του, μπορεί να θεωρηθεί ότι υποφέρει από σοβαρή ανεπάρκεια, με την προϋπόθεση ότι η ελευθερία και ο αυθορμητισμός είναι αντικειμενικοί σκοποί που τους επιδιώκει κάθε ανθρώπινο όν. Αν ένας τέτοιος σκοπός δεν πραγματοποιηθεί από την πλειονότητα των μελών μιας δοσμένης κοινωνίας, έχουμε τότε το φαινόμενο της κοινωνικά διαμορφούμενης ανεπάρκειας. Το άτομο που έχει από κοινού μαζί με πολλούς άλλους δεν το καταλαβαίνει πως είναι ανεπάρκεια και η ασφάλειά του δεν απειλείται από το φόβο μήπως είναι διαφορετικός, μήπως είναι απόβλητος σαν να πούμε. Αυτό που έχει χάσει σε πλούτο και σε αυθεντική αίσθηση ευτυχίας αντισταθμίζεται από την ασφάλεια που νιώθει επειδή ταιριάζει με τους άλλους ανθρώπους όπως τους γνωρίζει. Στην πραγματικότητα η ίδια η ανεπάρκειά του μπορεί να έχει αναδειχθεί σε αρετή από τον πολιτισμό του και αυτό μπορεί να του δίνει ένα έντονο αίσθημα επιτυχίας. Ένα σχετικό παράδειγμα είναι το αίσθημα ενοχής και άγχους που δημιούργησαν τα δόγματα του Καλβίνου στους ανθρώπους. Μπορεί να λεχθεί ότι το άτομο που καταθλίβεται από το αίσθημα της αδυναμίας και ασημαντότητάς του, από την ασίγαστη αμφιβολία αν θα σωθεί ή θα
καταδικαστεί στο πύρτο αιώνιο, που πολύ δύσκολα μπορεί να νιώσει πηγαία χαρά και έχει μετατραπεί σε τροχό μιας μηχανής που πρέπει να την υπηρετεί, ένα τέτοιο άτομο πραγματικά έχει σοβαρή ανεπάρκεια. Η ανεπάρκεια όμως αυτή είχε διαμορφωθεί πολιτιστικά. Τη θεωρούσαν ιδιαίτερα πολύτιμη και έτσι το άτομο προστατευόταν από την εύρωση που θα αποκτούσε σε έναν πολιτισμό όπου η ανεπάρκεια θα του έδινε ένα έντονο αίσθημα ακαταλληλότητας και απομόνωσης. Ο Σπινόζα διατύπωσε με μεγάλη σαφήνεια το πρόβλημα της κοινωνικά διαμορφωμένης ανεπάρκειας. Αναφέρει σχετικά: πολλοί άνθρωποι καταλαμβάνονται από μια και την ίδια επίδραση με μεγάλη επιμονή. Όλες οι αισθήσεις του ανθρώπου επηρεάζονται τόσο έντονα από ένα αντικείμενο που πιστεύει ότι το αντικείμενο αυτό υπάρχει ακόμα και όταν δεν υπάρχει. Αν συμβαίνει αυτό ενώ ο άνθρωπος είναι ξύπνιος, τότε πιστεύει ότι είναι τρελός. Αν όμως ο άπλιστος σκέφτεται μόνο χρήμα και περιουσία, ο φιλόδοξος μόνο δόξα, δεν τους θεωρούμε τρελούς, αλλά μόνο ενοχλητικούς. Γενικά νιώθουμε περιφρόνηση για αυτούς. Στην πραγματικότητα όμως η απληστία, η φιλοδοξία κτλ. Είναι μορφές τρέλας, μολονότι τις θεωρούμε συνήθως ασθένεια. Τα λόγια αυτά γράφτηκαν πριν από μερικές εκατοντάδες χρόνια. Εξακολουθούν να ισχύουν και σήμερα, μολονότι η ανεπάρκεια διαμορφώνεται σε τέτοιο βαθμό πολιτιστικά που δεν θεωρείται πια γενικά περιφρονητική ή και ενοχλητική. Σήμερα μπορούμε να συναντήσουμε ένα άτομο που ενεργεί και αισθάνεται σαν αυτόματο. Διαπιστώνουμε ότι ποτέ δεν αισθάνεται κάτι που να είναι πραγματικά δικό του, ότι νιώθει τον εαυτό του σαν το πρόσωπο που νομίζει πως υποτίθεται ότι είναι, ότι τα χαμόγελα έχουν αντικαταστήσει τα γέλια, η δίχως νόημα φλιαρία, τη διαχυτική συζήτηση και η μαύρη απελπισία πήρε τη θέση της πραγματικής θλίψης. Δύο δηλώσεις είναι δυνατό να γίνουν σχετικά με το πρόσωπο αυτό. Η μια είναι ότι υποφέρει από ανεπάρκεια αυθορμητισμού και ατομικότητας που μπορεί να φαίνεται αθεράπευτη. Παράλληλα μπορεί να λεχθεί ότι δεν διαφέρει ουσιαστικά από χιλιάδες άλλους που βρίσκονται στην ίδια θέση. Τους περισσότερους από αυτούς τους έσωσε από την εκδήλωση της νεύρωσης το πολιτιστικό σχήμα που εξασφάλισε την ανεπάρκεια. Για μερικούς από αυτούς το πολιτιστικό σχήμα δεν λειτουργεί και η ανεπάρκεια εμφανίζεται σαν μια λίγο πολύ σοβαρή νεύρωση. Το γεγονός ότι στις περιπτώσεις αυτές το πολιτιστικό σχήμα δεν επαρκεί για να αποτρέψει την εκδήλωση μιας ολοφάνερης νεύρωσης είναι αποτέλεσμα είτε της μεγαλύτερης δύναμης των δυνάμεων υγείας που διεξάγουν αγώνα ακόμη και όταν το πολιτιστικό σχήμα θα τους επέτρεπε να μην εκδηλωθούν. Δεν υπάρχει άλλη κατάσταση που να μας παρέχει καλύτερα τη δυνατότητα να παρατηρήσουμε τη δύναμη και την ένταση των δυνάμεων που αγωνίζονται για την επιβολή της υγείας από την κατάσταση της ψυχαναλυτικής θεραπείας. Είναι βέβαιο πως ο ψυχαναλυτής έχει να αντιπαλέψει με την ένταση των δυνάμεων εκείνων που ενεργούν ενάντια στην αυτοδημιουργία και ευτυχία ενός ατόμου, όταν όμως μπορεί να κατανοήσει τη δύναμη των συνθηκών εκείνων, ιδιαίτερα στην παιδική ηλικία που συντείνουν στον ακροτηριασμό της παραγωγικότητας, δεν μπορεί παρά να εντυπωσιαστεί από το γεγονός ότι οι περισσότεροι ασθενείς θα είχαν εγκαταλείψει από καιρό τον αγώνα αν δεν ένιωθαν μια παρόρμηση να επιδιώξουν την ψυχική υγεία και την ευτυχία. Αυτή η παρόρμηση αποτελεί την απαραίτητη προϋπόθεση για τη θεραπεία της νεύρωσης.
Ενώ η διαδικασία της ψυχανάλυσης συνίσταται στην πραγματοποίηση μιας βαθύτερης έρευνας στα διχασμένα τμήματα των αισθημάτων και των ιδεών ενός ατόμου, η διανοητική έρευνα δεν αποτελεί επαρκή προϋπόθεση αλλαγής. Το είδος αυτό έρευνας δίνει τη δυνατότητα σε ένα άτομο να αναγνωρίσει πως έχει εμπλακεί μέσα σε αδιέξοδο και να καταλάβει γιατί οι προσπάθειές του να λύσει το πρόβλημά του ήταν καταδικασμένες σε αποτυχία. Το μόνο όμως που κάνει είναι να απελευθερώνει το δρόμο για να ενεργήσουν και να γίνουν αποτελεσματικές οι δυνάμεις εκείνες που παλεύουν μέσα του για την ψυχική υγεία και την ευτυχία. Πραγματικά, η απλή διανοητική έρευνα δεν επαρκεί. Η θεραπευτική αποτελεσματική έρευνα είναι πειραματική έρευνα, στην οποία η ποιότητα της γνώσης του ατόμου για τον εαυτό του δεν είναι μόνο διανοητική, αλλά και συναισθηματική. Η τέτοια πειραματική έρευνα εξαρτιέται από τη δύναμη της έμφυτης στον άνθρωπο επιθυμίας για υγεία και ευτυχία. Το πρόβλημα της φυσικής υγείας και της νεύρωσης συνδέονται αδιαχώριστα με το πρόβλημα της ηθικής. Μπορεί να λεχθεί πως κάθε νεύρωση αντιπροσωπεύει ένα ηθικό πρόβλημα. Η αποτυχία να φτάσει κανείς στην ωριμότητα και την ολοκλήρωση του συνόλου της προσωπικότητάς του είναι με την έννοια της ουμανιστικής ηθικής, ηθική αποτυχία. Με μια ειδικότερη έννοια, πολλές νευρώσεις είναι η έκφραση ηθικών προβλημάτων και τα νευρωτικά συμπτώματα προκαλούνται από άλυτες ηθικές συγκρούσεις. Ένας άνθρωπος, λόγου χάρη, μπορεί να υποφέρει από ηλίκους που δεν οφείλονται σε οργανικά αίτια. Εκθέτοντας το σύμπτωμά του στον ψυχαναλυτή, αναφέρει τυχαία ότι αντιμετωπίζει ορισμένες δυσκολίες στην εργασία του. Είναι ένας φτασμένος δάσκαλος που υποχρεώνεται να εκφράσει απόψεις που έρχονται σε αντίθεση με τις πεποιθήσεις του. Ωστόσο πιστεύει ότι από το ένα μέρος έχει λύσει το πρόβλημα της επιτυχίας και από το άλλο ότι έχει κατορθώσει να διαφυλάξει την ηθική του ακεραιότητα και αποδείχνει στον εαυτό του την ορθότητα αυτού που πιστεύει με μια σειρά περίπλοκων δικαιολογιών. Τον ενοχλεί η υπόθεση που διατυπώνει ο ψυχαναλυτής πως το σύμπτωμά του μπορεί να έχει κάποια σχέση με το ηθικό του πρόβλημα. Ωστόσο η ψυχανάλυση που επακολουθεί αποδείχνει πως είχε πέσει έξω σε αυτό που πιστεύει, γιατί η ήλικη του ήταν αντίδραση του καλύτερου εαυτού του, της βασικά ηθικής προσωπικότητάς του σε ένα σχήμα ζωής που τον υποχρέωνε να παραβιάζει την ακεραιότητά του και να ακροτηριάζει τον αυθορμητισμό του. Ακόμη και στην περίπτωση που ένα άτομο φαίνεται να είναι καταστροφικό μόνο για τους άλλους, παραβιάζει την αρχή της ζωής τόσο σχετικά με τον εαυτό του, όσο και σχετικά με τους άλλους. Στη θρησκευτική γλώσσα η αρχή αυτή εκφράζεται με το ότι ο άνθρωπος πλάστηκε κατ' εικόνα και ομοίωση του Θεού και έτσι οποιαδήποτε παραβίαση του ανθρώπου αποτελεί αμάρτημα ενάντια στο Θεό. Στην κοσμική γλώσσα θα λέγαμε ότι κάθε τι που κάνουμε, καλό ή κακό, σε μια άλλη ανθρώπινη ύπαρξη το κάνουμε και στον εαυτό μας. Μην κάνεις τους άλλους αυτό που δεν θα ήθελες να σου κάνουν αυτοί. Είναι μια από τις πιο θεμελιώδεις αρχές της ηθικής. Είναι όμως το ίδιο δίκαιο να πούμε ό,τι κάνεις στους άλλους να το κάνεις και στον εαυτό σου. Η παραβίαση σε οποιαδήποτε ανθρώπινη ύπαρξη των δυνάμεων που κατευθύνονται προς τη ζωή έχει υποχρεωτικά επιπτώσεις στους εαυτούς μας. Η ανάπτυξή μας, η ευτυχία μας και η δύναμή μας βασίζονται στο σεβασμό προς αυτές τις δυνάμεις και δεν μπορεί κανείς να τις παραβιάζει στους άλλους και να παραμένει αυτός άθικτος.
Ο σεβασμός για τη ζωή των άλλων καθώς και τη δική μας είναι το σύνδρομο της προόδου της ίδιας της ζωής και προϋπόθεση ψυχικής υγείας. Κατά έναν τρόπο, η καταστροφικότητα ενάντια στους άλλους είναι παθολογικό φαινόμενο που μπορεί να συγκριθεί με παροθήσεις αυτοκτονίας. Ενώ ένα άτομο μπορεί να αγνοήσει ή να αιτιολογήσει τις καταστροφικές παροθήσεις, αυτός και ο οργανισμός του φυσικά δεν μπορεί παρά να αντιδράσει σε πράξεις που έρχονται σε αντίφαση με την ίδια την αρχή που συντηρεί τη ζωή του και κάθε ζωή, καθώς και να επηρεαστεί από τις πράξεις αυτές. Διαπιστώνουμε πως το καταστροφικό άτομο είναι δυστυχισμένο, ακόμη και αν κατορθώσει να επιτύχει τους σκοπούς της καταστροφικότητάς του, που υπονομεύει την ύπαρξή του. Αντίστροφα, ένα άτομο γεμάτο υγεία δεν μπορεί παρά να θαυμάσει και να επηρεαστεί από τις εκδηλώσεις της ευπρέπειας, της αγάπης και του θάρρους, γιατί αυτές είναι οι δυνάμεις που πάνω τους στηρίζεται η ζωή του.